Γεια σας παιδιά, Crazy Paul εδώ πέρα. Σήμερα θα κάνουμε τρελή αναβάθμιση. Έχουμε πάρει παιδιά μια 580. Χρειαζόταν, είναι η αλήθεια, για να κάνουμε αναβάθμιση το streaming το PC μας. Είναι δεκαετίας, ας πούμε την αλήθεια, το PC. Οπότε ήταν η αναβάθμιση που έπρεπε να γίνει πριν σκάσουν οι τιμές. Την βρήκαμε σε καλή τιμή, οπότε την κλείσαμε κιόλας. Τώρα αυτή εδώ πέρα συγκεκριμένη είναι η 580 της Gigabyte. Θα τη βρείτε με 16 GB, όπως βλέπετε εδώ πέρα, VRAM. Έτσι νομίζω τις λένε τις κάρτες γραφικών, τη RAM. Είναι η Overclocked Edition και εννοείται την προτιμήσαμε. Καλά, εννοείται λόγω κόστους, αλλά και λόγω εγγύησης. Παιδιά, μας δίνει 4 χρόνια εγγύηση, οπότε το προτιμήσαμε. Πάμε να κάνουμε ένα mini unboxing. Να δούμε τι έχει μέσα. Πέρα το κάναμε, το σκίσαμε λίγο το κουτάκι, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό είναι το κουτάκι εδώ πέρα. Έχω κάνει λίγο το ζέσταμα εγώ, να σας πω την αλήθεια. Το έκανε ένα μικρό preview, να δω ότι είναι κομπλέ η κάρτα. Όταν ανοίγουμε εδώ πέρα έχει ένα μικρό χαρτάκι, τι έχει μέσα. Κάτσε εδώ πέρα, δεν κάθεται. Της Gigabyte. Είναι η εγγύηση, όπως βλέπετε, και κάποια manual. Δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε, πιθανόν. Ξέρουμε να κάνουμε εγκατάσταση, ο Μπαμπούν ξέρει. Λοιπόν, κάτι άλλο δεν έχει, ωραία. Και εδώ μέσα τώρα θα σας κάνω ένα mini preview. Έχει παιδιά βάση, που δεν ήξερα κι εγώ ότι έχει βάση μέσα, που είναι πολύ κομπλέ. Εδώ πέρα έχει κάποια άλλα stand της βάσης. Έχει καλώδιο εδώ πέρα τριπλό. Έχει και πόσο πρέπει να το βάλεις. Εννοείται πρέπει να το έχεις full κουμπωμένο, το δείχνει κιόλας. Σως παιδιά, γιατί παίρνουν φωτιά αυτές εδώ. Και τέλος, εδώ τι έχει, κάτσε, εδώ έχει και κάποια έξτρα βασούλες, αναλόγως ό,τι θέλεις, βιδούλες. Και αυτό είναι το θηρίο. Παιδιά, έπαθα σοκ όταν το έβγαλα να δω πως είναι. Δεν το περίμενα τόσο μεγάλο. Μου πεις, τι περίμενες, κάρτα γραφικών πήρες? Μικρή δεν θα ήτανε. Οπότε το περίμενα, είναι η αλήθεια, λίγο έτσι, λίγο πιο μικρό. Είναι όλο μας το κουτί, κακά τα ψέματα. Αυτά δεν τα ανοίξαμε. Οπότε για να βγάλουμε και το θηρίο έξω. Ωραία. Καλά παιδιά, είναι ασήκωτο. Οπα. Αυτό είναι. Αυτό τώρα θα μπει στο PC μας. Με γεια μας. Gigabyte, ελπίζω να τα βγάλεις στα ψωμιά σου για άλλα 10 χρόνια. Ναι, 10 χρόνια παιδιά έκλεισε το PC. Νομίζω ότι είναι ο καιρός για να γίνει η αναβάθμιση εδώ πέρα. Και αυτά.
Λοιπόν, καλή συνέχεια, ευχαριστούμε παιδιά εδώ πέρα που του συντονιστήκατε. Ένα like και subscribe εννοείται βοηθάει το κανάλι να μεγαλώσουμε, γίνουμε μια ωραία κοινότητα. Εγώ τώρα θα πάω να ευχαριστήσω εδώ πέρα την κάρτα. Θα βρείτε στο κανάλι μας όλα τα stream, το πρόγραμμα και γενικά όποτε είμαστε live. Οπότε πατήστε έτσι ένα καμπανάκι να σας έρθει ειδοποίηση. Καλή συνέχεια, τσάγια.